Οι γαλλόφωνοι μαθητές των εκπαιδευτηρίων Πουγά, των τάξεων Δ, Ε Δημοτικού και ΑΒ Γυμνασίου, σε συνεργασία με μαθητές αντίστοιχων τάξεων Δημοτικού στη Γαλλία και Γυμνασίου σε Πολωνία, Ρουμανία, Ιταλία, Ισπανία και Πορτογαλία, υλοποίησαν 3 ξεχωριστά έργα e-twinning. Το καθένα από τα 3 έργα μας, με τίτλους Bonjour les copains, Les insectes tu les connais, Citoyens à l'école, τιμήθηκε με την εθνική ετικέτα ποιότητας e-twinning, η οποία απονέμεται σε εκπαιδευτικούς και σε μαθητές για την εργασία τους, εφόσον πληρεί τα παρακάτω κριτήρια: συνεργασία μεταξύ σχολικών εταίρων διαφορετικών χωρών, χρήση τεχνολογίας, παιδαγωγικές προσεγγίσεις, ενσωμάτωση του προγράμματος σπουδών και διάχυση του έργου. Ένα μεγάλο μπράβο στο γαλλικό τμήμα και συνεχίζουμε με μεγαλύτερη όρεξη και κίνητρο για βιωματική εκμάθηση της γλώσσας.